Η δυσκολιότητα είναι μια πολύ συχνή πεπτική διαταραχή που επηρεάζει άτομα όλων των ηλικιών. Η δυσκολιότητα ορίζεται ιατρικά ως η ύπαρξη 3 ή λιγότερων κενώσεων σε μια εβδομάδα. Σε περίπτωση σοβαρής δυσκολιότητας, μειώνεται σε λιγότερο από μία κένωση την εβδομάδα. Προκαλείται από δυσκολία στην κένωση, κυρίως επειδή το παχύ έντερο έχει απορροφήσει περισσότερο νερό από την τροφή του παχαίου εντέρου, καθιστώντας τα κόπρανα πολύ ξηρά και σκληρά. Αυτό μπορεί ακόμη και να οδηγήσει ένα άτομο να καταπονηθεί πάρα πολύ για να αδειάσει τα υπερβολικά σκληρά κόπρανα. Άλλα συμπτώματα είναι φουσκωμένη κοιλιά, πόνος στο στομάχι, κράμπες στην κοιλιά, ναυτία, ασυνήθιστα μικρά ή μεγάλα κόπρανα, οξύτητα, απώλεια όρεξης, κακή αναπνοή, πονοκέφαλος, κατάθλιψη, ακμή και στοματικά έλκη. Μερικές από τις κύριες αιτίες της δυσκολιότητας είναι η κακή διατροφή με χαμηλή πρόσληψη φυτικών ινών, η ανεπαρκής πρόσληψη νερού, η ακανόνιστη συνήθεια αφόδευσης, η έλλειψη σωματικής δραστηριότητας, η εγκυμοσύνη, η γύρανση, οι αλλαγές στη ρουτίνα, η αδυναμία των κοιλιακών μειών, οι αιμορροίδες, το στρες, η λήψη ορισμένων φαρμάκων, κατάχρηση καθαρτικών και ορισμένες ασθένειες. Τα λεμόνια είναι πάντα χρήσιμα στο σπίτι, όχι μόνο για το φαγητό ή για λεμονάδα, αλλά και για πολλούς επίγοντες ιατρικούς σκοπούς όπως απώλεια βάρους, περιποίηση δέρματος, σωστή πέψη, φροντίδα των ματιών, πεπτικά έλκη, αναπνευστικές διαταραχές κτλ. Τα λεμόνια και πιο συγκεκριμένα ο χυμός από τα λεμόνια μπορούν να θεραπεύσουν τη δυσκολιότητα. Αυτή είναι μία από τις πιο απλές και αποτελεσματικές θεραπείες που μπορείτε να δοκιμάσετε στο σπίτι. Τα φλαβονοειδή που υπάρχουν στο έλαιο λεμονιού διεγείρουν το πεπτικό σύστημα και αυξάνουν την έκρηση των πεπτικών χυμών, της χολής και των οξέων και κάνουν τα πράγματα να κινούνται. Τα πλεονάζοντα οξέα από το λεμόνι βοηθούν στην απομάκρυνση του απεκριτικού συστήματος, πλένοντας και καθαρίζοντας την πεπτική οδό. Η περιεκτικότητα του λεμονιού σε φυτικές ίνες βοηθά στην ανακούφιση της δυσκολιότητας. Αφαιρέστε το χυμό μισό λεμονιού και προσθέστε το σε ένα ποτήρι ζεστό νερό. Μπορείτε επίσης να προσθέσετε μία πρέζα αλάτι ή μισό κουταλάκι του γλυκού επιτραπέζιο αλάτι και λίγο μέλι σε αυτό. Πιείτε αυτό το θρεπτικό νερό με λεμόνι το πρωί με άδειο στομάχι. Μπορείτε επίσης να πιείτε ένα ποτήρι από αυτό το ρόφημα το βράδυ. Κάντε το καθημερινά για να αντιμετωπίσετε τη δυσκολιότητα μέσα σε λίγες μέρες. Εναλλακτικά, πάρτε 1 ή 2 κουταλιές της σούπας φρεσκοστημένο χυμό λεμονιού μαζί με μια πρέζα αλάτι καθημερινά για μερικές ημέρες για να ανακουφιστείτε από τη δυσκολιότητα και να καθαρίσετε το σύστημά σας. Για το λεμόνι υπάρχουν αρκετά βίντεο στο κανάλι Mea Culpa. Αν θελήσετε να τα δείτε, οι σύνδεσμοί τους βρίσκονται κάτω από τούτο το βίντεο. Τα σίκα έχουν πολύ υψηλή περιεκτικότητα σε φυτικές ίνες και λειτουργούν ως φυσικό καθαρτικό. Τα σίκα είναι πλούσια σε ανθοκιανίνες και πολυφενόλες. Χρησιμοποιούνται στην παραδοσιακή ιατρική για γαστρεντερικές και φλεγμονώδεις διαταραχές. Όσοι πάσχουν από χρόνια δυσκολιότητα θα πρέπει να εντάξουν τα σίκα στη διατροφή τους. Για τη θεραπεία της δυσκολιότητας μπορούν να χρησιμοποιηθούν τόσο φρέσκα όσο και αποξηραμένα σίκα. Όταν υπάρχουν φρέσκα σίκα, τρώτε τα με τη φλούδα τους. Η φλούδα περιέχει τις περισσότερες φυτικές ίνες και ασβέστιο. Περισσότερα για τα σίκα μπορείτε να δείτε σε αναλυτικό βίντεο που υπάρχει στο κανάλι Mea Culpa με τον σύνδεσμο να βρίσκεται από κάτω. Το μέλι είναι ιδιαίτερα ευεργετικό για την ανακούφιση από τη δυσκολιότητα, καθώς δρά ως ήπιο καθαρτικό. Μπορείτε να το λαμβάνετε καθημερινά για την πρόληψη καθώς και τη θεραπεία της δυσκολιότητας. Το ομό, βιολογικό, ντόπιο μέλι είναι το προτιμόμενο μέλι. Αναμίξτε 1 κουταλιά της σούπας μέλι με μισή ή 1 κουταλιά της σούπας ομό αφιλτράριστο μιλόξιδο. Πάρτε το 15 έως 30 λεπτά πριν από τα γεύματα για να προετοιμάσετε το πεπτικό σας σύστημα για την πέψη.
Μην παραλείψετε να δείτε τα 2 βίντεο σχετικά με το μέλι που υπάρχουν στο κανάλι Mea Culpa και όπως πάντα ο σύνδεσμος βρίσκεται από κάτω. Ο λιναρόσπορος έχει πολλές φαρμακευτικές ιδιότητες και είναι από τις πιο πλούσιες πηγές φυτικονινών και ω3 λιπαρών οξέων. Έχει επίσης υψηλή περιεκτικότητα σε φενόλες, βιταμίνες συμπεριλαμβανομένων των βιταμίνων Ε και K και μέταλλα όπως το μαγνήσιο και το κάλιο. Οι λιναρόσποροι έχουν αντιφλεγμονώδεις και αντιοξυδωτικές ιδιότητες και επίσης δρούν ως καταπραϊντικά. Αλέστε μία κουταλιά της σούπας λιναρόσπορους σε μήλο καφέ. Ανακατέψτε τον κονιοποιημένο λιναρόσπορο με 1 ή 2 φλιτζάνια νερό και αφήστε τον να ξεκουραστεί για 15 λεπτά πριν τον πιείτε. Πίνετε αυτό το νερό καθημερινά πριν πάτε για ύπνο. Το πρωί η κένωση του εντέρου σας θα είναι πολύ καλύτερη. Εναλλακτικά μπορείτε απλά να φάτε 2 με 3 κουταλιές της σούπας αλεσμένους λιναρόσπορους με 1 ποτήρι νερό. Προσοχή όμως! Όταν τρώτε λιναρόσπορους πίνετε πολύ νερό καθώς μπορεί να προκαλέσει κοιλιακή δυσφορία. Περισσότερα για τους λιναρόσπορους μπορείτε να δείτε σε σχετικό και αναλυτικό βίντεο που υπάρχει στο κανάλι Mea Culpa με τον σύνδεσμο να βρίσκεται κάτω από τούτο το βίντεο. Τα φρέσκα ή τα αποξηραμένα δαμάσκηνα είναι ευρέως αποδεκτά ως θεραπεία για τη δυσκολιότητα στην παραδοσιακή ιατρική. Οι αδιάλειτες και διαλυτές ίνες που υπάρχουν στα δαμάσκηνα αυξάνουν τον όγκο και η περιεκτικότητα σε νερό των κοπράνων προκαλούν πεπτικές εκκρίσεις και κινητικότητα του εντέρου. Οι σακχαροαλκοόλοι, σορβιτόλοι και άλλες φενόλες που υπάρχουν στα δαμάσκηνα απορροφώνται ελάχιστα από το λεπτό έντερο και έχουν καθαρτική δράση. Ανακατέψτε 2 με 3 δαμάσκηνα σε ζεστό γάλα λιναριού ή αμυγδάλου και πιείτε το βράδυ για επιπλέον φυτικές ίνες και ανακούφιση από τη δυσκολιότητα. Εναλλακτικά, πάρτε 3 με 4 ψιλοκομμένα δαμάσκηνα και πιείτε τα με 1 φλιτζάνι γιαούρτι καθημερινά. Το σπανάκι είναι πραγματικά καλό για το πεπτικό σύστημα, ειδικά όταν υποφέρετε από δυσκολιότητα. Είναι πλούσιο σε φυτικές ίνες και οξαλικό οξύ. Είναι επίσης πλούσιο σε ασβέστιο και φόσφορο. Το σπανάκι έχει υψηλή περιεκτικότητα σε βιταμίνες. Το ομό σπανάκι έχει διάφορα συστατικά που μπορούν να καθαρίσουν, να αναδομήσουν και να αναγεννήσουν ολόκληρο τον εντερικό σωλήνα. Για να απαλλαγείτε από τη δυσκολιότητα, πρέπει να συμπεριλάβετε το σπανάκι στη διατροφή σας. Μπορείτε να το φάτε είτε ομό ή μαγειρεμένο, ανάλογα με το πώς σας αρέσει. Εάν έχετε σοβαρή δυσκολιότητα, πίνετε ένα μείγμα από μισό ποτήρι ομό χυμό σπανακιού και μισό ποτήρι νερό 2 φορές την ημέρα. Μέσα σε λίγες μέρες θα νιώσετε μεγάλη ανακούφιση. Για όλα τα προϊόντα που αναφέρονται στο βίντεο υπάρχουν σχετικοί σύνδεσμοι από κάτω για να μπορέσετε, αν θέλετε, να τα προμηθευτείτε. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, χαρίστε του ένα like, διαδώστε το αν δεν σας κάνει κόπο και κάντε εγγραφή στο κανάλι Mea Culpa. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.